Σήμερα βρισκόμαστε στην πανέμορφη Ερισσό, στη Χαλκιδική. Και τι καλύτερο, έχουμε καταπληκτικό καιρό, λιακάδα και καθαρό ουρανό. Ιδανικές συνθήκες για ένα έργο που βασίζεται 100% στον ήλιο. Παραδώσαμε ένα αυτόνομο φωτοβολταϊκό σύστημα για κατοικία χωρίς πρόσβαση σε δίκτυο. Η καρδιά της παραγωγής αποτελείται από 30 φωτοβολταϊκά πλαίσια της GA Solar ισχύως 455 Watt Peak το καθένα. Συνολικά ένα δυναμικό πεδίο που αξιοποιεί κάθε ακτίνα φωτός. Για τη διαχείριση της ενέργειας τοποθετήσαμε 3 ισχυρούς inverters TBB Rio Sun συνολικής ισχύως 24 kVA. Τριφασική. Έτσι εξασφαλίζουμε σταθερή τροφοδοσία, υψηλή απόδοση και αξιοπιστία σε κάθε φορτίο του σπιτιού. Η αποθήκευση ενέργειας γίνεται με 5 μπαταρίες E-Way χωρητικότητας 5,22 kWh κάθε μία. Αυτό σημαίνει ενέργεια και αυτονομία μέρα-νύχτα. Με έξυπνη διαχείριση ώστε το σπίτι να λειτουργεί σαν να ήταν πάντα στο δίκτυο. Το σύστημα σχεδιάστηκε για πραγματική off-grid ζωή. Πλήρης αυτονομία, χωρίς συμβιβασμούς, άνεση, φως, συσκευές, θέρμανση, ψήξη, όλα δουλεύουν ομαλά με ενέργεια που παράγεται και αποθηκεύεται επί τόπου. Και επειδή το μέλλον είναι εδώ, εγκαταστήσαμε και ένα τριφασικό EV Charger της εταιρείας Vestel 22 kW. Φόρτιση γρήγορη, ασφαλής και πλήρως ενσωματωμένη στο ενεργειακό προφίλ της κατοικίας. Η φιλοσοφία μας είναι απλή: να δίνουμε λύσεις που δουλεύουν στην πράξη και όχι μόνο στα χαρτιά. Σήμερα με αυτό το έργο στην Ερισσό αποδεικνύουμε ότι η αυτονομία δεν είναι πολυτέλεια. Είναι επιλογή. Γιατί όταν έχεις ήλιο, έχεις ρεύμα. Και όταν έχεις σωστή μελέτη, έχεις ηρεμία. Είμαι ο Αντώνης Ρούντας από την RGA Systems. Μέχρι το επόμενο έργο να είστε πάντα καλά και να φορτίζετε από τον ήλιο. Καλή συνέχεια σε όλους.